liveplace.gr. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε τη λειτουργία του Bing Vision και Bing Music, δύο βελτιώσεις στη μηχανή αναζήτησης της Microsoft που ήρθαν μαζί με το Mango Update στα Windows Phone 7. Ας ξεκινήσουμε λίγο το Bing. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν πλέον κάποια buttons. Το voice είναι για φωνητική αναζήτηση, το vision και το music που θα δούμε τώρα, και το scout που είναι μια άλλη υπηρεσία την οποία θα τη δούμε ίσως σε κάποιο άλλο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε με το Bing Vision. Το Bing Vision μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε την κάμερα του κινητού για να κάνουμε αναζήτηση για κάποιο προϊόν. Μπορούμε πολύ εύκολα να σκανάρουμε αυτό το εξώφυλλο τώρα που έχουμε εδώ από ένα παιχνίδι PC Game, και όπως βλέπουμε μας βρίσκει αυτόματα αποτελέσματα τα οποία τρέχουν κατευθείαν πάνω στην εικόνα μας, χωρίς κάποια ιδιαίτερη προσπάθεια, ούτε με να προσπαθούμε να ζουμάρουμε πάνω στην εικόνα ή κάτι άλλο. Ας πάμε σε ένα αποτέλεσμα. Όπως βλέπουμε εδώ μας δείχνει διάφορες πληροφορίες για το προϊόν, την τιμή του, κάποιο description άμα υπάρχει, reviews άλλων χρηστών που έχουν δοκιμάσει αυτό το προϊόν, καταστήματα που το διαθέτουν μαζί με την τιμή. Αν πατήσουμε πάνω θα μας μεταφέρει στη σελίδα του καταστήματος, καθώς επίσης και προτινόμενα applications τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να εμβαθύνουμε την αναζήτησή μας. Για παράδειγμα, τώρα εμείς έχουμε εγκαταστήσει το application του eBay, οπότε αν μεταβούμε στο eBay, αν ανοίξουμε το application, παίρνει αυτόματα την ονομασία του προϊόντος, στην περίπτωσή μας το Rouge, και κάνει αυτόματα αναζήτηση. Και βρίσκει τα διαθέσιμα παιχνίδια στο eBay, όπως επίσης και τις δημοπρασίες που βρίσκονται σε εξέλιξη για αυτό το προϊόν. Και φυσικά μπορούμε να το αγοράσουμε πολύ εύκολα και απλά. Το Bing Vision βέβαια δεν περιορίζεται μόνο σε αυτή τη λειτουργία. Όπως είπαμε, όπως και το λέει εδώ πάνω, μπορεί να σκανάρει και barcodes και QR codes και Microsoft Tags, βιβλία, CD, DVD, τα πάντα. Ας δοκιμάσουμε εμείς τώρα να σκανάρουμε το barcode του παιχνιδιού. Όπως βλέπουμε εδώ το σκανάρισε, και κάνοντας τα πάνω στο αποτέλεσμα μας βγάζει τα αποτελέσματα από το ίντερνετ, από το Bing Search για το συγκεκριμένο προϊόν, και εικόνες και τα λοιπά. Μια άλλη λειτουργία που παρέχει το Bing Vision, και τελειώνουμε με αυτό, είναι η δυνατότητα που δίνει στο χρήστη να μεταφράσει κείμενο επιτόπου. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να μεταφράσουμε το κείμενο σε αυτό το μαύρο πλαίσιο, μπορούμε απλά τοποθετώντας την κάμερα πάνω από το κείμενο και πατώντας το Scan Text, βλέπουμε ότι ακόμα και στραβά να πάρει την φωτογραφία δεν υπάρχει πρόβλημα, διαχωρίζει τις λέξεις κανονικότατα και μπορούμε να το κάνουμε translate, μετάφραση, σε όποια γλώσσα θέλουμε. Για παράδειγμα, αν θέλαμε ελληνικά, μας το μεταφράζει απευθείας πάνω στη φωτογραφία. Αυτά με το Bing Vision. Ας δούμε λίγο και το Bing Music, που μοιάζει με το Shazam, το app, για όσους το ξέρουν, που βρίσκει αυτόματα τη μουσική που ακούμε. Εμείς τώρα εδώ θα χρησιμοποιήσουμε ένα κομμάτι στο YouTube, μισό λεπτάκι λίγο, για να δούμε τη λειτουργία του Bing Music. Πάμε λοιπόν να πατήσουμε και πατάμε το play. Όπως βλέπουμε έχει βρει ποιο τραγούδι είναι, και μάλιστα μας παραπέμπει στο Marketplace για να αγοράσουμε, αν θέλουμε, το άλμπουμ. Μαζί με reviews και τραγούδια του συγκεκριμένου συγκροτήματος. Αυτά και με τα Bing Vision και Bing Music.
Γεια σας.